Άρα δεν είναι ότι έχει διπλή ζωή, απλώ έχει μια ζωή που είναι κρυφή, που δεν θε να τη μαθαίνει ο κόσμο. Τα προσωπικά σου κτλ. Και αυτό, αν θε. Ο κόσμο ή και οι φίλοι σου. Λόγω δουλειά ο κόσμο ή. Όχι, με του φίλου μου είμαι πολύ ανοιχτό. Εννοώ, ρε παιδί μου, ναι. Να, τώρα εδώ που μιλάμε, α πούμε. Ξέρεις, δεν αισθάνομαι ποτέ ιδιαίτερα άνετα να μιλάω για τον εαυτό μου. Άρα λόγω δουλειά. Αν δεν έκανε αυτή τη δουλειά, δεν θα είχε πρόβλημα. Αλλά αν δεν έκανε αυτή τη δουλειά, δεν τον είχαμε για τώρα να μιλάμε. Ακριβώ, ναι, δηλαδή. Ναι, άλλο ρωτάω. Δεν θέλει να κρύβει γενικά πράγματα από τη ζωή σου. Τώρα με μπερδεύει λίγο. Ένα άνθρωπο ο οποίο είναι μυστικοπαθή, δεν θέλει πολύ να βγαίνει έξω, είναι κλειστό, έχει ελάχιστο κόσμο. Όχι, δεν είμαι κλειστό. Όχι. Δεν είμαι τέτοιο άνθρωπο. Όχι, είμαι πολύ κοινωνικό και πολύ. Ναι, μια χαρά. Απλώ δεν θέλει να μιλά για τα προσωπικά σου. Ναι, δηλαδή. Με του δικού όμω ανθρώπου είσαι εντάξει. Ναι, και με του φίλου μου περισσότερο. Αυτό δεν είναι κρυψίνο τώρα. Ναι, παιδί μου, στην κοπέλα σου. Ναι. Όταν έχει. Ναι. Τα λε όλα. Που τώρα δεν έχει. Αφού είπε δεν έχει κλείσει τραπεζή αύριο, αλλά τα λε όλα. καλά τώρα, όσα λε, όσα μπορεί να πει στον. Ελε, εσύ τα λε όλα στη γυναίκα σου. Και δεν τα λέω, τα βλέπει. Ξέρω εγώ. Παρ' όλα αυτά, δεν θεωρώ ότι. Και αν, τα έχω, αν δεν τα λέω όλα κατά μία έννοια, δεν θεωρώ ότι κρύβω κάτι. Δεν θεωρώ ότι. Ξέρεις, ηθελημένα. Δημιουργείς μια απόσταση, ένα. Είσαι σε μια σχέση. Όχι, εντάξει, και... νομίζω στη σχέση μου, όχι, δεν κρύβω πράγματα. Όχι. Είσαι μια σχέση. Και σου τυχαίνει κάτι, άντρας και σου τυχαίνει και την απατάς. Πάντως για να ολοκληρώσω, επειδή μου ήρθε τώρα, ξέρεις, πήρε μπροστά το κάρβουνο. Ναι, νομίζω τα λέω όλα. Και καμιά φορά αναρωτιέμαι αν κάνω καλά και τα μοιράζει όλα. Δηλαδή τη σκέψη κάτι που σε απασχολεί, α πούμε. Μπορεί να με απασχολεί κάτι με τη δουλειά, ρε παιδάκι μου. Και να το πει, δεν πρέπει, ναι. Και να λε τώρα να. Τα αναλύσω έτσι όπως τα έχω στο κεφάλι μου, στον άνθρωπό μου, ή δεν υπάρχει λόγος. Να είμαι φορτικός. Ναι, ή να σου πω, ξέρεις, ότι αυτό έγινε εκείνο. Δηλαδή, γιατί... αν απιστούσες, ίσως σε μια σχέση υποθετικά λέμε τώρα, έτσι, ναι, και ναι. Απιστούσες, θα το έλεγες συντροφός ότι ξέρεις, άντρας, είμαι μούτυχε και προηγουμένω το μάθει παλού, ή θα το έκρυβες, ας πούμε. Ο ασκητής, ας πούμε, που έχουμε εδώ συνεργάτη της εκπομπής, λέει, ποτέ μην το πείτε. Συλλόγια να. Εσύ θα το έλεγες. Τι να σου πω τώρα, δεν ξέρω, αναλόγως τις συνθήκες, αναλόγως τις σχέσεις με αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, ήταν ο συντροφός, ας πούμε. Καλά, δεν θέλω. Κοίτα, είναι μια τόσο δυσάρεστη συνθήκη αυτή που μου βάζεις, που δεν θέλω να σκεφτώ και να πω στη διαδικασία. Δηλαδή, είναι σαν να σου πω εγώ τώρα υποθετικά, τι θα έκανες άμα. Δεν έχει συμβεί ποτέ. Έχεις απατήσει ποτέ. Παιδιά, τι ώρα είναι. Η ώρα είναι 1:15. Δεν θα πω στη δημόσια τηλεόραση για να πω κάτι τέτοιο. Ωραία. Δεν είμαι στη δημόσια τηλεόραση. Είμαι στην ειδικό κανάλι. Α, εντάξει, με συγχωρείτε. Είμαι στο 10. Έχει δίκιο σε αυτό. Όντως δεν είναι δημόσια τηλεόραση.